Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας κάνω base tour στο Steel Brain Rot, τη βάση μου. Ελάτε να τη δείτε. Πάμε πρώτα από εδώ, 2 Keto Pads, Basic, 35 μήλος, Cantis Galaxy, Mobilis Galaxy με Fire και Yin Yang με Eteira Bicicleteira. Απ' την άλλη, τα Corito Crocodilito 150 με Taco, Glitch και Fire, Villadon Fire και Indonesia Trade 315 μη, Nyan Trade Gold Legends Sekolah πάει περίπου για 2 με 3 γκάραμας, Garmin Mandung με Fire 312 μη και Bubblecap με Taco Garmin Mandung 300 μη. Πάμε και στο πάνω. Από εδώ ένα ξέβαινε απλό. Money Paggy με Gold σκέτο, Tic Tac Diamond και ένα Basic με Eteira Bicicleteira. Όποιος θέλει να μου στείλει trade, να μου βάλετε offer, γράψτε μου και στα σχόλια δικά σας offer. Αυτό. Το όνομά μου είναι Mastermind κάτω Παύλα 05. Περιμένω να μου στείλετε.